Και οι τρεις μαζί, μπράβο. Ωραία. Μαρία, έλα επάνω. Ευαπτίστης, εφωτίστης, υγειάστης, απελούστης, έλαβες πνεύμα Άγιον, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αξία η πίστη των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Αξία η πίστη των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Αξία η πίστη των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Δόξαση ο Θεός η επίσημον δόξαση. Ο εν Ιορδάνικο Ιωάννου Βαπτιστήνε καταδεξάμενος δια την ημών σωτηρία και Αναστάσε εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, πρεσβείες Πανακράτου και Παναμόμου Αγίας Αυτοκριστός, δυνάμει την ευλογία του βαπτισμένο, φωτισμένο, μυρωμένο και το όνομά της Μαρία. Κάμε το σταυρό σου, μία μετάνια κάτω, φίλησε το δεξί χέρι των συντέκτων και πάρε τη Μαρία εν τες αγκάλες σου. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτου θάνατον πατήσας και της εκκλησμής μας η ζωή χαρισάμενος. Με μεγάλη χαρά, έστω και από τα μέσα, προλάβαμε επιστρέφοντας από το Ηράκλειο να είμαστε στη χαρά της εισόδου στην Εκκλησία της Μαρίας, η οποία και όμορφα και συνειδητά και ταπεινά και αληθινά είδα το χαμόγελό της μόλις βγήκε από την κολυμβήθρα. Και λέω, εάν όλοι εμείς οι χριστιανοί, δεσποτάδες, παπάδες, ψαλτάδες, βοηθοί, δεσπότη εδώ, δόξα τω Θεώ, έχουμε αυτό το χαμόγελο αυτής της χαράς μέσα στην Εκκλησία, δεν θέλουμε τίποτα άλλο, όλα τα άλλα είναι εύκολα. Εύχομαι να ζήσει η Μαρία, να χαίρεσαι Πάτερ Νικόλα, Ευφάντο Κουκκινάκης, στην οικογένειά σου και τη φυσική και την ευρύτερη, μόνο χαρές, για να χαίρεται η Εκκλησία. Να είστε στερεωμένοι, παιδιά μου, και εσείς που αναλάβατε ένα χρέος ιερό, γιατί από σήμερα μαζί με τους γονείς είστε υπεύθυνοι παραλίγο. Ελάτε πιο μπροστά. Ελάτε. Είδατε, δεν πρέπει κανείς πισόπλατα, πρέπει να φυλάσει τα νότα. Λοιπόν, αναλάβατε μια ιερή ευθύνη. Η Μαρία να γίνει καλή χριστιανή. Και ό,τι και να κάνει στη ζωή της, όπου και να βρεθεί, να λάμπει και να δείχνει το φως του Χριστού. Και πλέον κι εσείς αυτό σήμερα αναλάβατε μέσα στην Εκκλησία ως ανάδοχοι, ως σύντεχνοι, όπως λέμε εδώ στην Κρήτη. Και εύχομαι αυτό το έργο να το φέρετε εις πέρας μαζί με τους καλούς γονείς και με την οικογένεια της Μαρίας, με τις ευχές των Αγίων Τεσσάρων νεομαρτύρων μας, που είναι η σκέπη και η ευλογία και η παρηγοριά μας. Να σας ευλογεί ο Θεός, να ζήσει η νεοφώτιση και πάντοτε να είναι άγγελος φωτεινός για το σπίτι σας, την οικογένειά σας και όλοι μας να σμίγουμε σε τέτοιες μέρες. Εγώ δεν θα πω